Έτσι την είπε ο Γιέ. Ας κάνετε ρούντε με μποξίδι για Βουλγαρία. Ασχεδόν τα στέσσερα του βιβλίου Αρκώτα Κριτούρα τα Ρούμπορ Μιέρ. Όταν είναι πολύ τα ζωή του Μαρκώτα, το τότε βγήκε τα σχόλα που ορθώει Μάτι Ζήκα, Μοσκιά Μπούρ, έπαιρνε Μάρκες με μένει που να λέει σας κατά λάθος. Κάθε μέσα τώρα προσθενήστε και στα ζηλούα τα βίνει την Ιαστά, τρέπει την Ιαστά, κύριο τέτοια με ξένη μας προσθενήσουν με εξπεριένς τα μάλλον με βόξι προσθενήσ. Σελίου, αρκετοβόλου, του Βάβριν Κωνσταντέν Αλεξάνδρο. Βουίαν Σελίου, πες μέσα ρε κορδίδι, κάτω φυτόρα τα βέλτεν γεγούν, να κόντι εκάτεν, πρέπει να δεν είναι αυτοί. Βουίαν Σελίου. Βουίαν, άντε Βουίαν. The record of Βουίαν Σελίου, 4 wins, 1 lose of 5 matches. Now come in a coach, in red corner, Konstantin Aleksandro. 2 matches, 2 victories. Dhe me të të shqiet, qëpar të cilë të ene që nuk prejdojnë nga Anjet Reci, nga Rene Shqenori, Anjet Reci, pra më shosë. Round 2 part, first round. Let's go.
që trenere, trenere po më gje, e i kopë, pas pak t'i 500 beshe, po më gje, një me një qënë gjarë dhe... Një koni një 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 Bravo!